νοιάζει ο κόσμος που είδες ανεβαίνοντας, που θα τον συναντήσεις κατεβαίνοντας, αν έχεις αισθανθεί ότι είσαι στα παπούτσια τους και τους νοιάζεσαι, θα τους έχεις βοηθήσει. Και αυτό είναι σημαντικό. Ναι. Και αυτό δεν είναι παιδεία, αυτό είναι καλοσύνη. Και εγώ συμφωνώ μαζί σου. Όποιος με ξέρει, το ξέρει. Αλλά δεν μαθαίνει αυτό. Ή το έχεις, ήρθες με αυτό. Μαθαίνεις από τη ζωή. Κάποιοι μαθαίνουν, κάποιοι όχι. Ή έργεται με σένα και είσαι καλό συνάντητο από μικρό, γιατί βλέπω και τα 3 παιδιά μου. Δεν σου δίνει η ζωή μαθήματα. Αυτή είναι η δάσκαλη της ζωής. Δίνει, αλλά ας πούμε, εγώ βλέπω από μικρά ότι το ένα παιδί μου, εσύ του δίνει 2 μπισκότου, ο άλλο παίρνει 2 μπισκότου, πάει δίνει ένα στο ένα στον άλλο και μετά γυράει. Ναι. Ένας θα του πάρει και τα 3 και θα του φάει και τα 3 πριν φτάσει στους άλλους. Καταλάβες, αυτό το έχει. Είναι δικό του, δηλαδή σκέφτεται πρώτα τον εαυτό του. Ναι. Δεν ισχύει, αλλά έχουν 2 που πρώτα πάνε να δώσουν στους άλλους. Εκεί καλείται ο γονιός όμως να μιλάει πολύ με το παιδί. Να του δείξει ακριβώς τι χρειάζεται να κάνει γιατί εγώ το πιστεύω αυτό. Όταν δεν σκέφτεσαι το κοινό καλό, δεν ευλογείται και το δικό σου καλό. Πρέπει να σκέφτεσαι ότι δεν θα κερδίσει μόνο εσύ, δεν θα φας μόνο εσύ το μπισκότο. Πρέπει να φάει και κάποιος άλλος μαζί σου. Γιατί και στις δουλειές γίνεται αυτό. Ωραίο να μιλήσεις, να κάνεις, αλλά και οι πράξεις. Δηλαδή, φαντάσου τώρα να μιλάς αυτό στο παιδί σου και το παιδί σου να βλέπεις να κάνεις κάτι άλλο. Και εσύ να φάει πρώτα πριν από τα παιδιά. Ναι, σωστό αυτό. Έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι τελειώσαμε. Δεν έχουμε τελειώσει. γιατί τώρα θα μιλήσουμε για τη συγγραφέα. Και δεν έφερα το βιβλίο μαζί. Μα είναι δυνατόν, ρε παιδιά. Σας το χρωστάω, θα περάσω κοντάμενο. Θα περάσω να σας το αφήσω. Δεν έχει μόνο ένα. 2, 3. Με αφιέρωση. Για πες μας, πώς σου ήρθε αυτή την ανάγκη να απλώνει και να... Λοιπόν, αυτή την ανάγκη έκφρασης την είχα και από το σχολείο. Έγραφα ωραία. Πάντα. Ναι. Τι έγραφες στην εποχή του σχολείου εκεί? Έγραφα ό,τι γράφουμε στη γραπτή έκθεση. Εντάξει, αλλά... Έκφραση και έκθεση. Δηλαδή, είχα ότι έγραφες κάτι για τις καθημερινότητες σου εκεί στο σχολείο. Όχι δημοσιογραφικά, όχι. Είχα καλή πένα, έγραφα αυτό που αισθανόμουν. Και αυτό το βιβλίο, το πρώτο βιβλίο είναι για το beach volley. Έχει το τεχνικό κομμάτι με τη δική μου ματιά. Έχει μία εμπειρία δική μου. Πώς το λένε το βιβλίο? Είναι beach volleyball, μάθε το παιχνίδι στην άμμο. Αλλά πού το βρήκατε αυτό? Κάνατε έρευνα για μένα. Το έχω βγάλει πολύ καιρό. Έχει κάνει δεύτερη έκθεση. Ο Κλέιτον σε ξέρει καλύτερα. Εγώ δεν σε ξέρω τόσο καλά. Αλλά ο Ρουφιάνο είναι αυτό εκεί. Αλήθεια. Αυτός έκανε τα έρευνα. Ναι, αυτό το βιβλίο πήγε πολύ καλά. Ίσως είναι, ξέρω εγώ, από Έλληνες συγγραφείς το μοναδικό handbook που έχει να κάνει με beach volley. Είμαι περήφανη για αυτό το βιβλίο. Είναι ένα πάτημα για κάπου. Ένα που γράφει ένα βιβλίο πρέπει να είναι περήφανο, πολύ περήφανο. Ειδικά σε ένα άθλημα, δεν είσαι στη Βραζιλία που 50 εκατομμύρια κάνουν το βόλεϊ. Ναι. Δεν είσαι στην Αμερική που 50 εκατομμύρια μόνο στην Καλιφόρνια κάνουν. Δεν είσαι στην Αυστραλία που έχουν 365 μέρες και όλοι παίζουν στην Αυστραλία. Είμαστε σε μια χώρα που εσύ ουσιαστικά και πραγματικά έβαλε το beach volley μέσα στο θέμα του. Πού να το ξέρω ότι με προόριζε εκεί. Κατάλαβες, δηλαδή είναι μπράβο σου, είμαι φαν σου. Ευχαριστώ. Γιατί εγώ έχω το ίδιο όνειρο με σένα, έχω το ίδιο παιδί με σένα που είναι το φουτσιβόλι και το ξέρω πόσο δύσκολο είναι. Ναι. Κατάλαβες. Πρέπει να το βοηθήσετε αυτό το άθλημα, γιατί στο Ρίο, ας πούμε, παίζει όλος ο κόσμος. Εδώ στην Ελλάδα είναι τόσο πολύ μικρό. Ναι. Το φτιάξουμε. Θέλει το χρόνο. Στη Βραζιλία ξεκίνησε την δεκαετία του 60. Ναι. Έχουν 50 χρόνια μπροστά από εμάς. Κατάλαβες. Φαντάσου πόσα χρόνια έχουν περάσει και ακόμη προσπαθούν εκεί στη Βραζιλία. Είχε ένα σπόρο, ας πούμε, που είναι πολύ γνωστό στη Βραζιλία, που είναι το futsal, που είναι το ποδόσφαιρο σάλας, που ακόμη δεν ξέρει. 56 χώρες είναι καμία Ουσμπεκιστάν, Ρωσία,
Ισπανία, Πορτογαλία δεν έχει απλώσει όπως Ναι. άξιζε. Ναι. Ξέρεις, αυτό που κάνεις, ας πούμε, εδώ είναι μεγάλη προσπάθεια. Δεν ξέρω πόση βοήθεια έχεις κι εσύ και από την πολιτική. Τι Την εννοώ. πολιτεία, Εννοώ τους δήμους, ιστορίες, ξέρεις, όλοι αυτοί. Αν βοηθάνε σε αυτά ή δεν έχουν καμία βοήθεια από αυτή. Γιατί αυτό παίζει Θα ρόλο. μπορούσε να υπήρξε και καλύτερη θεσμική βοήθεια. Δεν μπορώ να πω ότι δεν με έχει βοηθήσει και η Ομοσπονδία που προσπαθεί έτσι να το αγκαλιάσει το άθλημα, αλλά και ο Δήμος μας, τα 3Β θα μπορούσαν να αγκαλιάσουν περισσότερα τα δύο αθλήματα. Έχω στο νου μου να κάνω κάποιες Αλλά κινήσεις. παιδιά, κακά τα ψέματα. Εγώ όταν ήρθα εδώ το 2000 και έκανε το πρώτο, δεν υπήρχε γήπεδο πουθενά. Και τώρα μετά από 20 χρόνια, μόνο η κυρία εδώ απέναντί μου έχει 2 κέντρα. Ένα στη Βάρη και ένα στη Βάρκεζα. Αλλά κέντρα, όχι αστεία, Ναι. που ο άνθρωπος μπορεί να πάει εκεί, να κάνει το άθλημά του, να κάνει το μπάνιο του και να πάει στο γραφείο που δουλεύει. Με ζεστό νερό, με ωραίο. Ξεκινάς η ώρα πρωί, πολύ πρωί Ο ξεκινάς. Έλληνας δεν είναι όπως ο Βραζιλιάνος που ξεκινάει 6 να αθλείται και μετά πάει Ναι. γραφείο. 9 είναι η προπόνηση η πρώτη. Ναι. Ωραία, θα το ήθελα να είναι όπως στη Βραζιλία. Ναι, Μ' αρέσει γιατί που Αλλά είστε. θα φτάσει, ναι. θα 7 φτάσει η εκεί, ώρα. θα φτάσει εκεί. Θα φτάσει. Θα φτάσει. Εγώ βλέπω την διαφορά όταν 2001, όταν έκανε, εγώ ψάχναμε πού να στήσουμε Μωρέ, ένα παίζει γήπεδο. ρόλο και ότι ξέρεις- έχουμε μεγάλη μέρα εμείς. Ξέρεις τι έχει διαφορά εδώ. Ο Σήμερα Βραζιλιάνος η πρέπει Συγκλιφάδα- να πάει πρωί. Γιατί δεν έχει το μεσημέρι εκεί. Ούτε εδώ το έχει πια το μεσημέρι. Αλλά Έχει εσάς σε νυχτώνει πολλά- νωρίς. Ναι, αλλά σε πολλές δουλειές ακόμη υπάρχει αυτή, ξέρεις. Υπάρχει. 1 η ώρα, 2 η ώρα τελειώνει. Ας πούμε η τράπεζα εδώ. Η τράπεζα 1,5, 2 η ώρα κλείνει. Εσάς 4. 4. Ναι. Έχει διαφορά Έχει. αυτό. Όχι, αλλά εδώ, κοίτα, το 2001 είχαμε ένα γήπεδο στην περιοχή Γλυφάδα. Σήμερα έχει 30 γήπεδο. Σε 25 χρόνια ανοίξανε μόνο εδώ στην περιοχή της Γλυφάδα. Εγώ έχω 100 το South Beach. Ναι. Μετά Ναι, έχουμε το άλλο που είναι το ελληνικό. Ναι, έχει πολλά. Μετά πολλά, έχει πολλά. ανοίγει κάτω στην Γλυφάδα, έχει άλλους Ναι. 2. Μετά, που δεν υπήρχε αυτά. Εμείς ψάχναμε πού να πάμε. Ναι, σωστό αυτό. Κατάλαβες, δηλαδή και όλο ακούω για να ανοίγουν από την άλλη μεριά, Μελίσια, Βρυλίσια, αυτά έχουν. Δηλαδή είναι, Αυτό ξέρεις πόσο περήφανη είμαι γι' αυτό. είναι- Ότι αυτό, βέβαιο. ξέρεις, ξεκίνησε από εσύ ένα όνειρο. ξεκίνησε. Εσύ Ναι, ξεκίνησε. πολύ ωραίο. Αυτά τα 30 γήπεδα που υπάρχουν στο Πειραιά έχουν γήπεδα. Σου λέω 30, σου λέω λίγα. Πρέπει να Και έχει σου υπόσχομαι, Λουτσιάν, θα 50. κάνω κι άλλα. Δεν σου λέω πού, Ας αλλά θα κάνει, κάνω γιατί κι άλλα. εγώ θέλω αυτό το γήπεδο. Εγώ χρειάζομαι αυτό το γήπεδο, γιατί Θα κάνω κι άλλα. Να σου πω, εμείς ξεκινήσουμε εκεί και αλλάξαμε συζήτηση για τους Ολυμπιακούς Αγώνες εκεί που πήγες. Πώς ήταν δηλαδή το πρώτο αγώνα, η εμπειρία, ξέρεις, τι σκεφτόσουν. η καρδιά, πώς πήγε η καρδιά, από την αρχή. Πόσες μέρες πριν έπρεπε να ήσασταν εκεί, δηλαδή Ένα μήνα πήγαμε πριν. 1 μήνα, στο Ολυμπιακό Κέντρο μένατε. Όχι, το Ολυμπιακό χωριό μπαίνει νομίζω 3 μέρες νωρίτερα. Για την Αθήνα ή για το Σίδνεϊ? Σίδνεϊ, το πρώτο. Πότε φύγαμε? Φύγαμε 15 μέρες πριν. Εγώ, όπως σας είπα, δεν είμαι το κλασικό παράδειγμα για να σας πω πώς νιώθει ένας αθλητής από πλευράς άγχους. Γιατί εγώ ήμουν 3 ευτυχισμένοι που μπήκα στο αεροπλάνο να πετάξω να φύγω Θεού γιατί είσαι. είχα τραυματιστεί. Και κινδύνευα να το χάσω. Κατάλαβες, οπότε δεν είχα κανένα άγχος. Τίποτα. Ούτε την ώρα που μπήκε στο αγωνιστικό Ήμουνα χώρο. μόνο χαρούμενη. Γιατί ήξερα ότι θα παίξω όπως μπορώ και ότι τελικά κατάφερα, επειδή είχα ζοριστεί πάρα πολύ να προκριθώ, θα ήταν κρίμα να μην πήγαινα. Ναι. Φαντάζεσαι ο γιατρός να είχε σκεφτεί να μου φτιάξει και το χιαστό μου. Άστι το φτιάξω της κοπέλας στην εγχείρηση. Είχε σκεφτεί ποτέ να μην πας? Δεν θα μπορέσω να Δεν πάω. υπήρχε περίπτωση. Να μιλούσες εσύ με τη δεν συμπαίκτριά υπήρχε. σου, λες, Δεν υπήρχε, κοίτα. δεν μπορούσα δεν καταρχήν υπήρχε να αυτή η επιλογή. αντικατασταθώ.
Δεν μπορούσε να αντικατασταθεί. Δεν μπορεί. Όχι, Αυτό δεν μπορεί. όχι. Χάνει τη Τίποτα. θέση. Ναι, ακριβώς. Άρα δεν μπορούσα σίγουρα να μην πάει ούτε στην παιχτριά μου. Κρίμα θα ήταν. Κατάλαβες, δεν ναι, μπορεί να. κατάλαβα, δεν γιατί έχει παίρνει αλλαγή. τους- Όπα, όχι, σηκώνει ο γιατί τους πόντους του παίρνει προσωπικά. Ακριβώς. Δεν του παίρνει η ομάδα, γιατί μπορεί να, εσύ να Κατάλαβα. έχει 2.000 πόντους και η συμπαίκτης σου να έχει 1.500. Καταλαβες. Για λόγου Οπότε τραυματισμοί. στον εαυτό σου. Τώρα πια υπάρχει νομίζω μία δικλίδα. Τότε δεν υπήρχε. Οπότε στον εαυτό σου μπορεί στον εαυτό σου να το δικαιολογήσει ότι ωραία, δεν νιώθω καλά, δεν θα παίξω, αλλά δεν θα μπορούσα ποτέ στο συμπαίχτη μου. Να Ναι, κάνει ναι, αυτή ναι. τη. Κάνω αυτό. Βέβαια. Ναι. Ωραία. 15 μέρες πριν εκεί, κατευθείαν στον Ολυμπιακό χωριό ή πας... Εκεί πήγαμε στο Ολυμπιακό χωριό κατευθείαν. Κατευθείαν. Ναι, πηγαίναμε Ανοίγει για προπόνηση. πόσο, Bondi ανοίγει- Beach, καταπληκτικό beach. Ανοίγει 15 μέρες νωρίτερα Ναι. για την. Ναι, ναι. Φαντάσου γνωρίζεις κόσμο από παντού εκεί, από όλες τις χώρες, από όλα τα αθλήματα. Πιστεύω είναι όλοι οι top αθλητές στον κόσμο Ναι. είναι εκεί. Ναι. Έτσι. Έχεις κανένα φίλο από αυτή την περίοδο, δηλαδή που έχουμε γίνει. Έχω πάρα πολλούς φίλους που τώρα πια τους βλέπω στα ταξίδια που πάω στην Ευρώπη, στην Αμερική κτλ. Τώρα είναι και ο χαρακτήρας μου τέτοιος. Εγώ ποτέ δεν είχα και κολλητούς φίλους. Γιατί το άθλημα σε κάνει να είσαι Ναι, λίγο τσιγκάνος. σωστό. λίγο εδώ, λίγο εκεί. Ναι. Πρώτα εγώ Ναι. και. Και λίγο να αλλάζεις χώρες. Οπότε έχω αγαπημένους φίλους παντού. Αλλά δεν τους πολύ βλέπω. Αυτό δεν λένε κιόλας, Ναι, ότι οι καλοί ναι. φίλοι είναι αυτοί που δεν τους Μιλάς πολύ βλέπεις. καμιά φορά μετά από πολύ καιρό, έλα εσύ τι Και είναι κάνεις, ακριβώς. είσαι καλά, Και είναι καλά. φίλος είναι. σου όπως ήταν. Και τώρα Ναι. πώς τον Λες έχεις και να αφήσει. μην έχεις περάσει... Αυτή είναι η καλή φίλη, όχι Καιρό. αυτή που είναι όλη μέρα Μπράβο. μαζί, όλη μέρα μαζί και φαγώνεσαι και τρώγεσαι και παρεξηγείται ο ένας γιατί μου μίλησες. Εγώ αυτά δεν μπορώ. Και ξέρεις. πώς είναι οι αγώνες στους Ολυμπιακούς, δηλαδή παίζεις, είναι group ή παίζεις, κερδίζεις, χάνεις, φεύγεις, Λοιπόν, γιατί να σου πω, είναι... εγώ θεωρώ ότι υπάρχει μια αδικία, ρε παιδί μου, στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δεν μπορεί. Υπάρχει αυτό το ταμπλό, το σύστημα το ταμπλό ότι υπάρχει ο πρώτος, δεύτερος, τρίτος, τέταρτος. Μετά είναι ίδιος ο 5-8. Λες ότι βγήκες πέμπτος. Μετά είναι ίδιος ο 9-16. Είσαι ένατος. Ναι, Καταλαβαίνετε πώς πάει στα tables. ναι, 9-16 ναι. και μετά είσαι 17. Αλλά αυτό είναι πάντα η δυσκολία ή τα παράπονα που έχουν τους αθλητές. Ναι, σε δηλαδή κάθε δεν μπορεί η αθλήματα. Ολυμπιάδα να βασίζεται στην τύχη τώρα. Γιατί η Ναι. κλήρωση. Ναι, Να μου πεις, σωστά. έτσι είναι το παιχνίδι. Θα Είναι- παίξουμε, είναι- θα είναι- χορέψουμε. Είναι δύσκολα. Και Δηλαδή, εγώ θα σου πω ένα άμα σε πράγμα. τύχει, πας εκεί και κληθείς για- με τους καλύτερους στο... Εγώ στο Σίδνεϊ έμεινα έξω από τη 16η γιατί ήταν τριπλή ισοβαθμία. Και μείναμε έξω από τις Σε- Κινέζες για Από ένα πόντους. κλάσμα μισό πόντο. Ένα αυτό. Και στην Αθήνα, στην κλήρωση, γιατί γίνεται κλήρωση στους πρώτους από κάθε όμιλο που μπαίνουν σε μια κληρωτίδα. Μπαίνουν οι πρώτοι ξεχωριστά, οι δεύτεροι ξεχωριστά. Τέλος πάντων, οι Βραζιλιάνες είχαν αρρωστήσει και χάσανε από τις Γερμανίδες. Και έτσι, Που κανονικά δεν θα είχαν χάσει. κανονικά θα μπει η Γερμανία στην ίδια κληρωτίδα με εμάς και μπήκε η Βραζιλία. Γιατί είχαν αρρωστήσει η μία από τις δύο και... Δηλαδή αυτά τα θέματα τύχης, αλλά και αυτά στη ζωή είναι μέσα. Και Μέσα. τα σκέφτεσαι και λες ότι... Όχι και στο αθλητισμό, εσύ το ξέρει και το ξέρουμε δηλαδή. Είναι η μέρα, μπορεί να έχω κάνει 2 χρόνια προπόνηση και εκείνη την μέρα ξυπνάω και δεν νιώσω καλά. Θα σου πω και γι' κάτι αυτό, άλλο. είναι- Κάτι που με συγκλονίζει είναι ότι Κάνει υπάρχουν κρύο και εσύ δεν το. άνθρωποι ιδρομείς, που όλη τους η καριέρα είναι στα 9 δευτερόλεπτα. Ναι, Είσαι- στο Στίβου, αυτή στο Ναι, Στίβου. είσαι άλλος που στο επικοντό έχει 5 προσπάθειες από 2 δευτερόλεπτα την καθεμία που είναι το άλμα. Και προπονείται 4 χρόνια για να φτάσει εκεί στο. Εμείς τουλάχιστον- Και 10 μπορεί να κάτι που δεν δευτερόλεπτα. έφαγε καλά την ημέρα Ναι, πριν, ναι. κάποιος σου έφερε ένα γλυκό και εσύ έφαγε διάρκεια. Φαντάζεσαι να έχει διάρκεια όλο το βράδυ και να πάει αύριο για να κάνει αυτό που περιμένει 4 χρόνια. Εμείς τουλάχιστον στα ομαδικά αθλήματα και στα αθλήματα με μπάλα είμαστε ευτυχείς γιατί το λάθος σου διορθώνεται. Ξυπνάς. Οι άλλοι που κάνουν ένα πρόγραμμα η ρυθμική γυμναστική 1 και 10, 1 λεπτό και 10 και πρέπει σε αυτό το 1 λεπτό καλείσαι να τα κάνεις όλα τέλεια. Δύσκολο. Πόσες φορές έχει παραπατήσει στην άμμο, στο γήπεδο.
Φαντάζει τώρα ένα αθλητή στο 100 να παραπατήσει στο σπριντάρισμα. Τελείωσε. Οι καταδίτες, μια βουτιά. Δηλαδή είναι φοβερό, παιδιά. Ναι. Αν το σκεφτείτε. Γι' αυτό στη ζωή, το δικό μου μάθημα ποιο είναι. Δεν πρέπει τίποτα από αυτά να το παίρνει σοβαρά. Γιατί αλλιώς χάνεις τη χαρά τη στιγμή και το άγχος η κυριαρχεί. Γιατί λες τώρα, 10 δευτερόλεπτα τι θα κάνω. Μα δεν Γιατί πρέπει μου να το το λες βλέπεις τώρα, έτσι. εγώ 59 χρονών, δηλαδή τώρα το κατάλαβε τι είναι, ήρθαμε για διασκέδαση. Εγώ το Λοιπόν, παίρνω έτσι, σοβαρά τόσο καιρό. έτσι πρέπει να Και το δεν μου δεις. το λέει κανένα. Τώρα μου Έτσι τα πρέπει λέτε. να το δεις. Η χαρά φεύγει. Εσύ που ήσουν εκεί στους Ολυμπιακούς με τους καλύτερους όλοι Ναι. αυτοί και υπάρχει κάποιοι άνθρωποι που λες, εγώ λέω θα τους πω και τα ονόματα, θέλω να πω τι σκέφτεσαι για αυτοί. Ας πούμε ο Μάικλ Φέλπς Ναι. που τον βλέπεις λέει, είναι οι καλύτεροι από όλων εκεί και αυτός τους καταφέρνει και τους κερδίζει όλους. Είναι ο Ουσέιν Μπολτ. Υπάρχει απάντηση, μοναδική απάντηση. Έτσι. Ποια είναι, ξέρεις, για Ποια σένα. είναι δηλαδή, ποια εγώ εντάξει, πρώτα απ' όλα είναι ταλέντος, δεύτερο είναι δουλειά, πολύ, αλλά Τρίτον, όλοι αυτοί που μαζεύονται σε μια Ολυμπιάδα, τουλάχιστον η μισή από αυτούς, είναι οι πρώτοι 5 της κατάταξης. Αυτή είναι ολόιδια. Αν αύριο γίνει μια δεύτερη Ναι. Ολυμπιάδα, μπορεί τα μετάλλια να μοιραστούν αλλιώς. Το ξέρετε, έτσι. Ποιος βγαίνει νικητής? Αυτός που είναι πνευματικά δυνατός. Που θέλει πιο πολύ, Όχι μόνο θέλει, που αντέχει στην πίεση. ναι, αλλά Γιατί ας είναι πούμε πίεση. αυτός ο Φέλπς είναι κάτι τρελό, Αντέχει στην έτσι. πίεση. Αντέχει να κολυμπάει συνέχεια και να Και κερδίζει. να κολυμπάει συνέχεια, αυτό στην ίδια Ολυμπιάδα μπορεί να έχει κάνει πόσο, Πόσα μετάλλια, 15, 18, δεν Όχι, ξέρω. αυτό πήρε Και 6 σε- μετάλλια, και σε χρυσές δια- μετάλλια σε μία Ολυμπιάδα. ο Φέλπς. Παραπάνω. Και σε διαφορετικά, δηλαδή κολύβησε στα 50 μέτρα, στα 100, σε Είπε μπορμπολέτα, στη πλάτη, ανάποδα. Αυτός είπε περπατούσε πάνω Είπε κάτι στην άμμο και μοναδικό κέρδισε. εδώ. Γιατί όλοι κάνουμε προπόνηση, όλοι κάνουμε, όλοι τρώμε τα ίδια φαγητά, όλοι Όλοι. τρώμε, αλλά λίγοι αντέχουν την πίεση. Είναι όλα τα λεφτά. Βέβαια. Είναι όλα, Ναι. γιατί εγώ μπορώ να σε πιέζω εδώ, εσύ να αντιδράσεις, να φωνάζεις κτλ. Εγώ μπορώ να πιέζω το Χαφαέου, μπορώ να πιέζω την Εφη και η Εφη λέει όχι Μασά, μην κάνεις έτσι, κάνει έτσι. Και να μου αλλάζει τα. Η πίεση σε αυτή είναι κάτι δεδομένα. Διαχειρίζεται αλλιώς. Έχει συνηθίζει. Άκου να σας πω το περίεργο. Λοιπόν, εγώ τώρα δεν μπορώ να κάνω κάτι και να ακούγεται μια μουσική ή να χτυπάει το τηλέφωνο, να λειτουργεί μια μηχανή στο αυτοκίνητό μου. Θέλω απόλυτη ησυχία. Όταν έπαιζα δεν με πείραζε τίποτα. Δεν άκουγα βόμβες να είχες σκάγανε κόσμο. δίπλα. Έτσι, Γιατί ήσουν είχες κόσμο. Ναι. Προπονημένα. Γι' αυτό σου λέω ένα άλλος άνθρωπος, αυτός που έπαιζε. Η Εφη, η παίκτρια ήταν άλλη. Ήταν άλλη, Γεννήθηκε- ναι. Πραγματικά. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι που ήθελες να πει και δεν είπες. Και για τα άλλα δύο βιβλία, τι ήταν. Το ίδιο βιβλίο είναι. Ίδιο, Το ίδιο. λένε για τα Έκανε ίδια άλλες πράγματα. εκδόσεις. Οκ. Κάτι που ήθελες να πει και δεν είπαμε. Τίποτα, ευχαριστώ πολύ. Ήταν πολύ ωραία η κουβέντα μας. Χυμαρώδης. Είπαμε λίγο για Θα τα σε ταξίδια της ευχαριστήθηκα. Βραζιλίας εκεί. Τι έχει, πώς πέρασε στη Σα Βραζιλία. ψάχνουμε εκεί σε αυτό το ταξίδι στη Ναι. Βραζιλία. Ωραία. Ένα Βραζιλιάνο βρήκες εκεί. Δεν πρόκειται να στα πω αυτά. Πάμε. Θα σας κάνω 5-6 ερωτήσεις, θα μου απαντήσει με μία Ωχ, λέξη. δύσκολο. Χρώμα. Το αγαπημένο σας χρώμα. Ντίνο, μου αρέσει πολύ το μαύρο. Μαύρο. Είναι μια χώρα που θα μπορούσε να μένεις άνετα. Εκτός Ελλάδας, γιατί Εκτός η Ελλάδα, Ελλάδας. η Βραζιλία. Βραζιλία. Ένα μέρος. Που περνά ωραία. Είναι ένα μέρος στην Ισπανία που πάω διακοπές, τρελαίνομαι. Πώς λέγεται. Είναι ένα μικρό νησάκι εκεί κάτω από τη Μαγιόρκα. Πάρα πολύ. Αυτοκίνητο. Τι αυτοκίνητο θα Ό,τι μπορούσε. να είναι, δεν με νοιάζει. Δεν με είσαι νοιάζει, το δεν τρελαίνομαι. αυτοκίνητο. Να είναι ασφαλές. Μουσική. Ένα τάγκ βγάλε εκεί. Ξέρεις τι μ' Τόσο αρέσει, η δυνατή όπως μουσική. είναι, θέλει Μ' αρέσει. το Hammer. Ναι. Χάμερ σφυρί! Σφυρί, οπότε το χάμερ θα ήθελα με γιου. Λοιπόν, μουσική, άκου τι μ' αρέσει. Μ' αρέσει η βραζιλιάνικη μποσανόβα. Ακούω από τη γυναίκα μου τώρα να ακούω από τη σφυρί Μποσανόβα που Μ' εγώ δεν αρέσει- έχω ακούσει ποτέ. Μ' αρέσει house. Ναι, είναι Είσαι- ήσυχη, χαλαρή, είναι... House, είναι- η ηλεκτρονική μουσική, μ' αρέσει πάρα Ηλεκτρονική. πολύ.
και ηλεκτρονική μουσική και Πολύ. bossa Και η nova. Bossa Πώς Nova γίνεται? πώς γίνεται. Ναι. Γιατί. Η μη είναι εδώ και η μη είναι Άκου να εκεί. δεις, εξαρτάται τη διάθεσή μου. Η καλή μουσική είναι καλή μουσική, οπότε. Σωστό. Α. Ένα φαγητό τώρα, άμα λέμε Τώρα, πάμε να φάμε, Θα ήθελα γαριδομακαρονάδα. γκάριδο μακαρονά. Καλό. Μαμαντίστηκα ή Όχι, όχι, μαμαδίστηκα, δεν κάνει καλά η μαμά μου. Τα εστιατόρια, αυτά τα εστιατόρια. εστιατορίστικο. Η μαμά μου κάνει ντολμαδάκια. Πω. Και αυτά μου αρέσουν. Καλά. Ένα είδωλο που είχες. Λοιπόν, δεν είχα. Δεν είχες Ναι, είδωλο γενικά καθόλου. δεν ταυτίζομαι με ανθρώπους πολύ. Μ' Ούτε στην αρέσει, οικογένεια, βλέπω ανθρώπους που θαυμάζω, ναι. αλλά δεν φτάνει για είδωλο. Όχι, είδωλο, όχι. Okay. Βλέπεις το βόλεϊ γενικά ακόμη, ας πούμε, βλέπεις γενικά. Η αλήθεια είναι Κάτι. ότι έχω κουραστεί λίγο, βαριέμαι, Ναι. αλλά όταν τύχει είναι το μάτι μου το... Δηλαδή δεν θα κάτσω να δω επισταμμένα αγώνες, αλλά άμα κάνω λίγο στην τηλεόραση και δω βόλεϊ, μου αρέσει, θα μείνω, θα το δω. Ας πούμε η θέση που έπαιζες εσύ στο Ναι. βόλεϊ, στη σάλα, ποια ήταν? Κεντρική. Κεντρική. Ήμουν από αυτές που πηδάνε πολύ στο blog και... Αυτή η μία κεντρική που βλέπεις εσύ που θεωρείς ότι ήταν η top που έχεις δει ποτέ. Δεν κοιτάω τη θέση μου αυτή, κοιτάω τη θέση μου στο beach volley πιο πολύ. Εμένα δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ. Έχει κολλήσει στο beach Στο volley. beach. Όχι, μου αρέσει και το indoor, τρελαίνομαι. Μ' αρέσει πάρα πολύ μια παίχτρια παλιά που θεωρώ ότι μπορεί και να μην έχει περάσει τόσο καλή παίχτρια ξανά. Είναι η Μιρέια Λουίς. Αλλά μ' αρέσει και ναι, μ' αρέσει όμως και η Γκιμαράες, η Βραζιλιάνα τώρα, η θεά. Αλλά αυτή η Μιρέα είναι. Αυτό που είναι τώρα αυτή η Η Γκιμαράες που είναι τώρα. παίζει τώρα. Δηλαδή βλέπεις, σου λέω δύο γυναίκες, Αλλά η Μιρέα είναι έχει περάσει τόσο Εγώ καλή. θυμάμαι, Έχει εγώ, περάσει. κοίτα, τόσο καλή σαν τη Τόσο Μιρέα. Δεν καλή. το θυμάμαι. εγώ έχω δει κάποιες συνεντεύξεις από παλιές βραζιλιάνες αθλήτριες, δηλαδή η Μάρσια Φου, η Βίρνα, η Ναι, Άννα ναι. Πάολα, όλες αυτές. Ναι. Η Άννα Παύλα είναι και φίλη. Ναι. Όλες αυτές βάζουν τη Μιρέα Τη Μιρέα. Λουίς. Όλοι Τη αυτοί Μιρέα είναι- βάζουν, η ήταν Μιρέα freak of νομίζω ότι nature, είναι ο ναι. Πελέ του Ναι. βόλεϊ. Ναι, ξέρεις τι γυναικείο είναι βόλεϊ. διαχρονική, γιατί λες ότι Γιατί όλοι αλλάζει. αυτές. Καταρχήν το άθλημα αλλάζει, ξέρεις, ότι γίνεται λίγο πιο δυνατό, νέα παιδιά πιο δυνατά, πιο ψηλά. Ναι. Αυτή λοιπόν με το 1,73 μπορούσε την μπάλα να την τσακίζει. Στα Φαίνεται 3 ότι μέτρα, Ναι, ναι. έφτανε στα 3 μέτρα. Οπότε άλμα. είναι διαχρονική, για πάντα θα λέμε Ναι. Μιρέια Λουίς. Και εμένα μου αρέσει αυτό που είπες, δηλαδή ότι εξελίσσεται το άθλημα, Ναι. καλύτερες προπονήσεις, καλύτερες συνθήκες, όλα Καλύτερο αυτά. φαγητό. Παρόλα αυτά, οι άλλοι που ήταν ίσως και δεν είχε όλα έτσι, ό,τι κάνουν αυτοί τώρα, τα έκανε αυτοί Τότε. στο Πριν, 90. Ναι. Αλλά ήταν τότε έτσι. κορυφαία η Μιρέα. Και στο αντρικό. Στο αντρικό, Ποιο να πω τώρα, ξέρω εγώ. Είπες ένα όνομα. Για πες, τι. Εγώ Όχι, πιστεύω δεν θα δεν το τα πω λέω. εγώ. ναι. Τι να το πω εγώ. Είναι το είδωλο σου. Το είδωλό μου. Όχι το είδωλο. Ένας που παίχτης σου που σε άρεσε. είχε σε εκτίμηση. Στο ανδρικό λέει. Όπως είχα τη Μιρέλα, Ναι. ένα άλλο στο Που τον ανδρικό. είχα εγώ σε Σε εκτίμηση. εκτίμηση. Ο Τζιοβάνι που αναφέρατε Ναι. στην κουβέντα Αυτό, μας αυτό. ήταν οκ. μεγάλος παίκτης. Μεγάλος παίκτης ήταν αυτός. Ο Γιωβάνι ήταν κορυφή. Κορυφή. Αλλά συγγνώμη αν τώρα δεν μπορώ να αναφέρω κάποιον επίκαιρο, γιατί και στο beach volley έχει φοβερά παιδιά. Έχει και τους... Οι Βραζιλιάνοι Αμερικανοί. ήταν Αλλά οι τώρα τι καλύτεροι. γίνεται. Τώρα τα πράγματα με τον τρόπο προπονήσει που λέγαμε Ναι. πριν κτλ. Έχουν φτάσει λίγο. Δηλαδή ήταν εδώ οι 5 κορυφοί και οι άλλοι από εδώ. Τώρα έχει μειώσει αυτή, γιατί βλέπω Πολωνούς, βλέπω Ιταλούς που παλιά δεν φτάνανε, βλέπω Κροάτες, Έτσι. βλέπω Τσέχοι. Ας πούμε το προηγούμενο τώρα που είχε ένα Μουντιάλ, η Βραζιλία έχασε, δεν πέρασε ούτε καν στους 8 που ήταν, δεν υπήρχε περίπτωση η Βραζιλία να μην στους πάει 4 μπροστά. και 2 στο γυναικείο και 2 στο ανδρικό. 100% δεν ήταν. Εγώ από τη θέση που είμαστε όμως θέλω να σας πω κάτι άλλο. Το απόλυτο respect το δικό μου δεν το έχουν αυτά τα είδωλα.
αυτοί οι μεγάλοι παίχτες. Δηλαδή, πιο πολύ respect δίνω στον 80χρονο που τερμάτισε στο μαραθώνιο. Βέβαια. Ναι. Αυτά με συγκλονίζουν. Αυτό για μένα είναι είδωλο. Ναι, Πώς σωστά. μια γυναίκα που είδα στο ίντερνετ έκανε το αντίστοιχο στις γυναίκες, το Ironman, Ναι. που έτρεξε τόσα μίλια στη θάλασσα, έκανε ποδήλατο στην ηλικία των 80 ετών, που αυτά που μου λες εμένα πόσο δυνατή και σκληρή ήσουν, να τα βλέπω τίποτα. Zero μπροστά σε Όχι, αλλά αυτά. κακά τα ψέματα. Ήσουν δυνατή, άνθρωπε. Μην Εντάξει, μου για να λένε πω. τώρα, δηλαδή, Συμφωνώ, αυτό που αλλά- έκανες εσύ ήταν, εγώ έχω κάνει χιαστό. Εγώ το ξέρω τι είναι να σπάσετε ένα χιαστό και να παίζει Ολυμπιάδα με χιαστό σπασμένο. Πες μου δηλαδή, πες μου ένα Ο άλλο Παναγιώτης αθλητής, Γιαννάκης ένα είχε άλλο 2 αθλητής, κομμένους χιαστούς και έπαιζε χρόνια. αλλά στο είναι μπάσκετ. ένα-δύο. Σε κάθε... Και στο μπάσκετ, στο παρκέ. μπάσκετ, και στο παρκέ όλες, χειρότερα. Που είναι χειρότερα, έτσι. Ναι, χειρότερα. Χειρότερα. Στη δουλειά τώρα που είσαι, πώς ασχολείσαι, ξέρεις, με παιδάκια μικρά μέχρι πιο μεγάλοι άνθρωποι. Τα παιδάκια μαθαίνουν εύκολα Πάντα τα παιδιά μαθαίνουν Εύκολα. εύκολα. Είναι η καλύτερη αγωγή να περάσει στη γνώση. Αυτό που με απογοητεύει καμιά φορά στις δουλειές είναι ότι οι άνθρωποι δεν δείχνουν αφοσίωση και δεν έχουν όραμα. Αυτό με στενοχωρεί. Κάνεις για Ναι, απλά οι να το άνθρωποι που κάνουν. συνεργάζομαι, που βλέπω στη ζωή μου, που βλέπω σε διάφορες δουλειές, όχι σε μου, δεν έχουν πίστη, όραμα, θέληση. Αυτό το καταλαβαίνω τριγύρω μου ότι υπάρχει. Εμείς Και με λέμε στη στεναχωρεί. Βραζιλία σκύλου χορτάτο. Έτσι λες. Ο σκύλου Με όταν τέτοια πεινάει, κρίση που ζούμε. ο σκύλου όταν πεινάει Δεν ξέρω. Ναι. περπατάει 1 χιλιόμετρο για να φάει. Ναι. Ο σκύλου χορτάτο κάτσε εκεί μπροστά στο Μπορεί. κρεοπολείο και περιμένει πότε θα του δώσουν κρέα. Κάτσε εκεί στον έκ. Δεν πάει πουθενά. Μπορεί να είναι αυτό. Λοιπόν, ευχαριστώ Κι εγώ. πάρα πολύ. Ήταν μεγάλη, δεν περιμέναμε να έχουμε αυτά. Τόσο σκληρή είσαι πολύ σκληρή και έτσι πρέπει να... Και βλέπω ότι το beach volley είναι σε καλό χέρι. Ευχαριστώ. Εγώ το ξέρω ότι εσύ θα το πάει εκεί Ευχαριστώ. που πρέπει Μακάρι, και μακάρι. όπου Έχω θέλεις. όραμα, έχω να κάνω πολλά πράγματα ακόμα. Μακάρι να μου δίνει ο Θεός δύναμη. Και οι φίλοι μας να μην ξεχνούνται, να γραφτούν στο κανάλι, να κάνουν like και αυτά. Πάμε. Τα πάντα όλα, subscribe, ό,τι μπορείς να κάνεις εκεί να κάνουμε. Ξεκινάμε μια ωραία προσπάθεια εδώ και θέλουμε τη βοήθειά σας. Όποιος θέλει να δει αγώνες, Εφησφύρι YouTube. Φίλοι Μπράβο. YouTube και το πώς λέγεται το όνομα Ένσο το... Sports Club είναι στο Instagram, Ένσο Sports Club Athens. Να Να το έχουμε ακολουθούμε όλα, και ξέρεις. όποιος θέλει να παίζει βόλεϊ, Σας beach περιμένω. βόλεϊ, μπάσκετ, handball, Ό,τι θέλετε. paddle, φουτσβόλεϊ. Και σύντομα Και ένα απλά να κάνει ένα μαζί, μπάνιο. ένα τέτοιο, χέρι, πόδι ένα χέρι. μαζί να το κάνουμε. Ή όποιος δεν θέλει να κάνει τίποτα από αυτά, να πάτε εκεί, να κάνει ένα μπανάκι και να ξαπλώνει εκεί και να μένουν στον ήλιο. Έχουν και τους Σωστό και τεμπέληδες. αυτό. ναι. Έχουμε και Έχουν τους τους τεμπέληδες. τεμπέληδες. Και όποιος είναι τεμπέλης, να έρθει να πιει το καφέ σου.